χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι εδώ στο δημαρχείο μαζί σας. Καταρχάς, να ξεκινήσουμε θερμά συγχαρητήρια για την πρόσφατη εκλογική νίκη και να σας διαβεβαιώσω ότι και η παρουσία μου εδώ σήμερα έχει έναν συμβολισμό της αρρωγής που θέλει το Υπουργείο Εσωτερικών να δώσει συνολικά στους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. Και με πολύ μεγάλη χαρά λοιπόν βρίσκομαι εδώ σήμερα και είμαι εδώ και για να ακούσω κυρίως οτιδήποτε θέματα μπορεί να έχει επικρατήσει ή διαπιστώσει την καθημερινή λειτουργία του Δήμου. Και ο αναπληρωτής υπουργός, ο κ. Λιβάνιος, και εγώ επιδιώκουμε πάντοτε να ακούμε από τους πρωταγωνιστές τοπικής αυτοδιοίκησης, να ακούμε αλλά και από τους παπλούς πολίτες οποιαδήποτε θέματα μπορεί να υπάρχουν στην λειτουργία του Δήμου. Ο στόχος μας είναι πάντοτε πώς θα βελτιώνουμε διαρκώς τις παρεχόμενες υπηρεσίες και πώς εν τέλει ο πολίτης θα γίνεται αποδέκτης πιο ποιοτικών, καλύτερων υπηρεσιών. Είναι πάρα πολύ μεγάλη χαρά επίσης που είναι εδώ μαζί μας και η Υπουργός, η Άννα Μαρκοδημητρίου, και οι βουλευτές μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ σήμερα μαζί μας. Και να σας διαβεβαιώσω ότι το Υπουργείο Εσωτερικών θα είναι πάντοτε αρρωγός στο πλευρό σας για οτιδήποτε χρειαστεί. Είμαστε εδώ λοιπόν για να καταγράψουμε προβληματισμούς, ανησυχίες, αιτήματα, σκέψεις που μπορεί να έχετε. Και μάλιστα σε μια φάση μεταβατική, θα έλεγα, για τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, γιατί πολύ πρόσφατα ψηφίστηκε και ο νέος νόμος. Πολύ πρόσφατα, είναι κάποιοι μήνες τώρα, ο νέος νόμος, ο οποίος εξυγχρονίζει έτσι περαιτέρω τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης. Είμαστε εδώ για να σταθούμε αρρωγή και σε αυτή τη μετάβαση, σε αυτή τη νέα εποχή για τους οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης και τους Δήμους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εξάλλου το πρόβλημα του Δήμου, να πω ότι ξέρετε ένα είναι. Σκέψεις πολλές, λεφτά λοιπόν. Λοιπόν, πιστεύουμε ότι θα τα καταφέρουμε και εμείς, θα ακούσουμε τα προβλήματα, θα τα μεταφέρουμε σε εσάς σαν προϊσταμένη αρχή των Δήμων και πιστεύουμε να τα πάμε καλά στην εξέλιξη των 5 χρόνων που μας περιμένει. Για μένα φυσικά είναι πρώτη φορά που ακολουθώ αυτή την πολιτική διαδρομή, αλλά πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε όπως θα κατέφερα και στις δικές μου επιχειρήσεις. Όλα θα πάνε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη σε όλους.